μέσα από την πλάκα και το χαβαλέ των νεαρών αποφύτων μαθητών, καθώς και τα πειράγματα στο δάσκαλο, οι νέοι αυριανοί πολίτες στέλνουν με τη φωνή μας έξω από το σχολείο. δείχνουν με ένα δικό τους τρόπο τη διαμαρτυρία τους. Με ωριμότητα και συνείδηση κάνουν την επανάστασή τους. Βγάζουμε την κραυγή μας για να ακούσουν κάποτε οι μεγάλοι. Γιατί αυτοί φταίνε. Το έργο αυτό Μάθε παιδί μου πράγματα. Απλά και με σαφήνεια στο βαθμό του δυνατού προσπαθεί μέσα από τη σάτυρα να ρίξει φως στη σκοτεινή πλευρά της άχαρης κοινωνίας που δημιούργησαν και παρέδωσαν οι μεγάλοι στα χέρια των παιδιών τους. μια ευχή στους μικρούς μας φίλους. Πάμε παιδιά, όλοι μαζί. Πιασμένοι, Χέρι-χέρι. αγάπη να μοιράσουμε σ' όλα